Στο σημερινό βίντεο θα φτιάξουμε μία ιστορία. Θα σε βοηθήσω να σκέφτεσαι στα ελληνικά, να μάθεις καινούριες λέξεις, αλλά και να βελτιώσεις την προφορά σου. Πάμε! Γεια σας αγαπημένοι μου, καλώς ήρθατε και πάλι στο κανάλι μου. Είμαι η Αλεξάνδρα και είμαι η δασκάλα του Do You Speak Greek. Την περασμένη εβδομάδα στα webinar courses μου κάναμε storytelling, δηλαδή δώσαμε στους μαθητές μία σειρά από φωτογραφίες που θέλουν να πούν μία ιστορία και τους αφήσαμε να σκεφτούν αυτήν την ιστορία. Σήμερα όμως δεν θα κάνουμε μόνο αυτό. Σήμερα θα μιλήσουμε ελληνικά μαζί και στο τέλος θα σε βοηθήσω να φτιάξεις εσύ την ιστορία. Λοιπόν, πώς θα το κάνουμε? Πρώτα θα δούμε τις εικόνες. Θα φτιάξω εγώ την ιστορία, εσύ θέλω να ακούς προσεκτικά αυτά που λέω και να διαβάζεις το κείμενο. Στη συνέχεια θα ξαναπώ την ιστορία, αλλά θα σου δώσω λίγο χρόνο ώστε να επαναλάβεις αυτά που είπα. Και στο τέλος θα σου κάνω κάποιες ερωτήσεις ώστε να φτιάξεις εσύ την ιστορία. Σήμερα δεν έχει πολύ κόσμο στον σταθμό των τρένων. Άλλωστε είναι μόνο 8 και 4 το πρωί. Ο Γιώργος πρέπει να πάει στη δουλειά του. Φοράει το παλτό και το καπέλο του και μπαίνει στο τρένο. Μόλις μπει στο τρένο, κρεμάει το παλτό και το καπέλο του στην κρεμάστρα του βαγονιού, αλλά ένας άντρας τον παρακολουθεί από το παράθυρο. Ο Γιώργος κάθεται στο κάθισμά του και διαβάζει την εφημερίδα του, ενώ ο άντρας έχει ήδη μπει στο βαγόνι και καπνίζει ένα τσιγάρο. Ο Γιώργος όμως ήταν πολύ κουρασμένος και έτσι κοιμάται μέσα στο βαγόνι. Τότε ο κλέφτης παίρνει τα πράγματα του Γιώργου, το καπέλο και το παλτό του και φεύγει. Όταν ο Γιώργος το καταλαβαίνει, είναι πολύ αργά. Τι μας διδάσκει αυτή η ιστορία? Ότι θα πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί. Λοιπόν, νομίζω ότι ήταν μια πολύ εύκολη ιστορία και την καταλάβατε όλοι. Τώρα θα ξαναπώ την ιστορία και θέλω εσύ να με μιμηθείς. Θα σου δώσω λίγο χρόνο για να επαναλάβεις αυτό που θα πω. Πάμε! Σήμερα δεν έχει πολύ κόσμο στον σταθμό των τρένων. Άλλωστε είναι μόνο 8 και 4 το πρωί. Ο Γιώργος πρέπει να πάει στη δουλειά του. Φοράει το παλτό και το καπέλο του και μπαίνει στο τρένο.
Μόλις μπει στο τρένο, κρεμάει το παλτό και το καπέλο του στην κρεμάστρα του βαγονιού. Αλλά ένας άντρας τον παρακολουθεί από το παράθυρο. Ο Γιώργος κάθεται στο κάθισμά του και διαβάζει την εφημερίδα του. Ενώ ο άντρας έχει ήδη μπει στο βαγόνι και καπνίζει ένα τσιγάρο. Ο Γιώργος όμως ήταν πολύ κουρασμένος και έτσι κοιμάται στο κάθισμα. Τότε ο κλέφτης παίρνει τα πράγματα του Γιώργου, το παλτό και το καπέλο του και φεύγει. Όταν ο Γιώργος το καταλαβαίνει, είναι πολύ αργά. Τα πήγες τέλεια, μπράβο. Λοιπόν, τώρα θα δούμε πάλι μαζί τις εικόνες και θα σου κάνω κάποιες ερωτήσεις για να φτιάξεις εσύ την ιστορία. Λοιπόν, δεν θέλω να ξαναπείς αυτά που είπα εγώ. Εγώ σου έδωσα κάποιες ιδέες, τώρα θέλω να σκεφτείς εσύ αυτά που θα πεις. Πάμε! Πού είναι ο Γιώργος και τι κάνει? Και πού είναι ο κλέφτης και τι κάνει? Τι κάνουν μέσα στο τρένο? Τι συμβαίνει όταν ο Γιώργος κοιμάται? Πολύ ωραία! Συγχαρητήρια! Τα κατάφερες! Λοιπόν, και τώρα πάμε να δούμε το κλιπ με τους μαθητές μου, όπως υποσχέθηκα. Να ξέρεις ότι στη δική μου ομάδα κάθε μαθητής είχε 20 δευτερόλεπτα για να φτιάξει μία σκηνή της ιστορίας μας. Πάμε! 2, 3, τσίλα! Ο Γιώργος είναι στο σταθμό του τρένου στην πόλη και ο Γιώργος μπαίνει στο τρένο και ένα κλέφτης βλέπει τον Γιώργο, αλλά ξέρει και ο Γιώργο δουλεύει στην τραπέζα και έχει πάρα πολύ λεφτά. Stop! Μέλ!
Και μετά το κλέφτης κοιτάει στο βαγόνι και βλέπει ο Γιώργος που βάλει το ζακέτα του και περιμένει το τέλειο στιγμή για να τον κλέφτει, επειδή είναι τόσο ισχυρή το κλέφτη του. Μελίσσα. Μελίσσα. Διαβάζω την εφημερίδα, ο κλέφτης έχει ένα τσιγάρο. Stop, Helen. Πάμε, Helen. Και ο κλέφτης παίρνει το παλτό και φοράει το καπέλο και ο Γιώργος σύπνει ξαφνικά και βλέπει ότι το παλτό και καπέλο του δεν είναι εκεί. Stop. Τελειώσαμε. Μπράβο, κορίτσια. Γράψε μου κάτω στα σχόλια την ιστορία όπως την έφτιαξες εσύ για να την διορθώσω. Και πες μου αν σου άρεσε αυτό το μάθημα. Αν σου άρεσε, κάνε like, εγγραφή στο κανάλι μου και αν θέλεις να συμμετέχεις στα webinar courses μου θα βρεις το link στο κουτί της περιγραφής. Εμείς τα λέμε στο επόμενο μάθημα. Φιλάκια σε όλους. Μουα!